Πάμε του Χρήστο, θα το βάλει. Μπράβο αγόρια, μπράβο! Πήρε δύναμη όμως. Ο Μίτσος ξέρει μπαλάρα. Έλα προσέχτε! Προσέχτε μωρέ! Είναι γρήγορος. Βγήκε αυτό. Γερόν! Άμυνα ρε! Ξυπνήστε ρε! Ξυπνήστε! Έτσι, μπράβο Μίκο. Μπράβο, εντάξει! Τα κεφάλια, καθίστε κάτω ρε. Καθίστε, Σταύρο, καθίστε κάτω ρε. Γράφει κάμερα, γράφει κεφάλια. Σταύρο! Δεν βγήκε! Χόρρεδη. Έδειξε! Δυνατά Κρόνος, προσέχετε! Δυνατό! Τώρα τους αφήνουμε πολύ πίσω αυτούς. Τελείωσε! Μπράβο Τσάλα! Ο αέρας, κοίτα τι έκανε ο αέρας. Ο επόπτης έδειξε το... Γιατί δεν σκόρνε. Σε καραγκιόζει! Ο επόπτης έδειχνε άλλο. Ο υπόπτης θα δώσει το παρελθόν. Όχι, ο επόπτης έδειχνε άλλο. Διώξε, Ρίξο, διώξε! Έφυγε! Πήρες! Κόκκινη! Κόκκινη είναι! Μέσα πολύ κάτω δράκια μίλα! Σήκω, λάμπρα, σήκω! Φύρα το! Τελείωσε! Με τον αρχηγό μας! Το φορείο! Ο Λάμπρος είναι αρχηγός, όχι ο Μίτσος. Αλλαγή! Δεν έχει ζητήσει ακόμα. Προηγηθήκανε ένα μηδέν, ισοφαρίσαμε. Προηγηθήκανε δύο. Ισοφαρίσαμε και προηγηθήκαμε. Στην κατάλληλη στιγμή. Κοίτα, στο δεύτερο φάνηκε ότι... Το δεύτερο ημίχρονο ήταν σωστός αγώνας. Το πρώτο δεν παίξαμε τίποτα. Το πρώτο δεν υπήρχε το πρώτο. δεν υπήρχε πρώτο. Κατά τύχη υπήρχε το πρώτο. Αλλαγή! Πάμε! Το Μίτσο βγάλει. Το Μίτσο. Όλο ηλίθιο ήταν εκεί. Ρε, ξεχάσατε ρε. Ποιον έβαλε? Δεν περνάει ρε. Μπράβο! Έληξε! Θα βρεις τη φάση. Ρεφερή, πες το που έλειξε. Έληξε ρε Έδειξε ρε. Έληξε! Κάτσε λίγο. Έληξε ρε! Κεφάλια. Σφύρα το! Να φας και κάρτα! Όχι, είναι έμεσο ρε, είσαι καλά. Go, διώξε. Στην μπάλα. Έληξε! Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Άστη, κράτε την μπάλα εκεί. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο ρε! 5 λεπτά έχουν περάσει. Έληξε! Γιώργο, ποιο? Μπράβο ρε! Καγιά άλλο ένα ρε! Καγιά, μέσα ρε. Στόχιζε. Έγραψε! Καγιάς μέσα ρε! Έγραψε ρε! Δεν γράφει και η κάμερα! Καγιά! Όχι, είναι πολύ έξω. Όχι. Άρα καγιά. Μπράβο ρε! Μπράβο! Έδειξε ρε! Έληξε!
Μπράβο! Τι είπα να το πάρουμε το μάτσι. Ναι, το πες. Μπράβο ρε. Γρηγορίου! Στο ΕΠΑ, Φύγε μπροστά, Θανό, φύγε. Κερδίσαμε 2-3 τον Έμο Πετρούπολη στην έδρα του. Πάρα πολύ καλό τέλος για σήμερα.